Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε καινούρια εγγραφή στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολυαγαπημένη μου Κύπρο. Πολυαγαπημένη μας Κύπρο. Και φυσικά σε ολόκληρη την Ελλάδα. Υπενθυμίζω για μία ακόμη φορά, που θα το κάνω κάθε φορά βέβαια που ανεβάζω βίντεο εννοείται, απλώς δυστυχώς αυτοί που πρέπει να ακούσουν την εισαγωγή μου δεν την ακούν. Και τη δική μου και των συναδέρφων. Τα βίντεο που ανεβάζουμε εδώ στα κανάλια είναι για ψυχαγωγικούς λόγους. Είναι γενικά ανοίγματα. Δεν είναι δυνατόν να ταιριάξουν σε όλες τις ιστορίες. Κάποια κοινά στοιχεία φυσικά μπορείτε να τα βρείτε. Από εκεί και πέρα όμως, αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Μην μου απαντάτε επί προσωπικού, διότι δεν είναι προσωπικό για εσάς. Λοιπόν, έχουν περάσει 4 χρόνια πλέον, τουλάχιστον που είμαι εγώ εδώ, και μου φαίνεται αδιανόητο ακόμα να μην έχουμε ξεκαθαρίσει αυτό το τόσο πολύ σημαντικό. Είμαστε εδώ μια υπέροχη παρέα, εγώ έτσι σας νιώθω, σαν την παρέα μου σας νιώθω και πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα, δεν έχει από εκεί και πέρα μάλλον. Λοιπόν, μέχρι εκεί είναι. Κάνουμε παρεούλα, εναλλακτικά, βλέπουμε άλλα πράγματα. Έχουμε ωραίες κάρτες, παραμυθένιες, λίγο ξεχνιόμαστε. Αυτό είναι. Τώρα τα επί προσωπικού, μόνο με προσωπικό. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έρχεται μια συνάντηση που δεν την περιμένεις με τίποτα. Εννοείται κλειδάκια, γιατί πρέπει να ξεκλειδώσουμε σήμερα. Πολύ πόρτες, παράθυρα, καρδιές, όλα πρέπει να τα ξεκλειδώσουμε. Λοιπόν, επιλέγετε λευκό, μαύρο, χρυσαφί. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, καλά δεν πειράζει, δεν θέλει το κλειδάκι, θέλει να είναι εκεί, μια χαρά. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε με ποιον ή με ποιαν είναι αυτή η συνάντηση που δεν την περιμένεις με τίποτα και τι θα γίνει και πώς θα γίνει, πού, όλα αυτά. Μάλιστα. Οκ, το έπιασα εδώ το μήνυμά σας. Είναι πάρα πολύ δυνατό για να μην το πιάσω. Δικαιοσύνη, παιδιά, εδώ έχουμε την κάρτα της δικαιοσύνης. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Και η δικαιοσύνη αναφέρεται φυσικά στον ηθικό νόμο του ό,τι κάνεις αυτό θα λάβεις. Και φυσικά και σε άλλα πολλά πράγματα, αλλά εδώ πιστεύω ότι το μήνυμα είναι ότι θέλετε να δικαιωθείτε. Έχετε αδικηθεί πολύ
και θέλετε να δικαιωθείτε. Αυτό είναι το ζητούμενο και ίσως έχετε βάλει κατά νου ότι θέλετε να γίνει μία συνάντηση με κάποιον άνθρωπο, ούτως ώστε να δικαιωθείτε. Για να δούμε, σας το εύχομαι. Τρελός. Καινούριο ξεκίνημα, πάλι μεγάλη αρκάνα έχουμε. Πολύ εντυπωσιακό αυτό. Και μάλιστα, ναι, αναμενόμενο, δηλαδή για μένα ήταν απόλυτα αναμενόμενο αυτό. Το 3 σπαθί, βλέπετε εδώ, έτσι, το δάκρυ που κυλάει στο πρόσωπο της κοπελιάς. Γιατί είναι, το 3 σπαθί είναι η προδοσία, ο χωρισμός, ο πόνος και κάποιες φορές βεβαίως και η ύπαρξη τρίτου προσώπου, όλα αυτά. Άρα, τουλάχιστον για κάποιον από εσάς. Μπορεί να είναι προσωπικό. Μια χαρά. Θέλετε να δικαιωθείτε και επιθυμείτε, παρότι έχετε πονέσει, έχετε πληγωθεί, έχετε ταλαιπωρηθεί, επιθυμείτε ένα καινούριο ξεκίνημα με τον άνθρωπο που σας πλήγωσε. Αυτό το βάζω με ένα ερωτηματικό. Και θέλω εδώ να αναφερθώ σε μία άλλη ερμηνεία της κάρτας της δικαιοσύνης και είναι η ισορροπία. Και γι' αυτό το λόγο στη συγκεκριμένη ταρό απεικονίζεται εδώ το Yin και το Yang, έτσι. Που είναι η απόλυτη ισορροπία. Και η ισορροπία αυτή έρχεται στη ζωή ενός ανθρώπου όταν συνειδητοποιήσει ότι πρώτα μέσα του πρέπει να βρει την ισορροπία. Την όποια, τις όποιες. Για τον καθέναν μας είμαστε μοναδικοί. Ο καθένας κάτι διαφορετικό έχει ζητούμενο και με κάποιον διαφορετικό τρόπο βρίσκει τις ισορροπίες του. Για πάμε να δούμε παρακάτω. Πύργος. Πέντε σπαθί. Δύο πεντάκτηνα. Οχτώ κούπα. Και μπορώ να σας πω, μέχρι στιγμής τουλάχιστον, να ξέρετε ότι δεν είστε μόνο εσείς που πονάτε. Δεν είστε μόνο εσείς που υποφέρετε, υπάρχει και κάποιος άλλος άνθρωπος, ο οποίος υποφέρει και πονάει εξίσου. Θα μου πείτε βέβαια ότι μπορεί να το έχει προκαλέσει, οπότε, Και 8 σπαθί, πολύ δύσκολες κάρτες, εξαιρουμένου του 2 πεντάκτηνο, όλες οι υπόλοιπες κάρτες, είναι δύσκολες, δείχνουν και πόνο και ήττα και το πόσο πολύ σκέφτεται το χωρισμό σας, δεν το έχει ξεπεράσει, δεν είστε μόνο εσείς που δεν το έχετε ξεπεράσει και απόλυτος εγκλωβισμός σε μια κατάσταση που πραγματικά πιστεύει ότι δεν μπορεί να ξεφύγει από εκεί, δεν ξέρω ποια ακριβώς μπορεί να είναι, προσπαθεί με κάθε τρόπο, με νύχια και με δόντια θα μπορούσα να πω, να βρει τις ισορροπίες του ή τις ισορροπίες της. Λοιπόν, για να δούμε. Μάλιστα, ειδού και η συνάντηση, παιδιά. Υπότις μπαστούνι. Λοιπόν, να ανοίξουμε και κάποιες ακόμα καρτούλες και να σας πω την ιστορία εδώ. 2 μπαστούνι. Και ερημίτης.
Μάλιστα. Λοιπόν, όπως σας είπα, δεν είστε οι μόνες ή οι μόνοι που πονάτε πάρα πολύ και νιώθετε ότι έχετε αδικηθεί κατάφορα και φυσικά εννοείται ότι εσείς παρόλα αυτά θεωρείτε ίσως ότι δικαίωση θα λάβετε με την επιστροφή αυτού του ανθρώπου στη ζωή σας. Μπορεί εδώ να έχουμε να κάνουμε με μια ιστορία ενός ανθρώπου, ο οποίος, μία περίπτωση παίρνω έτσι, ήταν σε γάμο ή είναι σε γάμο και ερωτευτήκατε πάρα πολύ, σας ερωτεύτηκε, τον ερωτευτήκατε, σας αγάπησε, τον αγαπήσατε, την αγαπήσατε, αλλά δεν μπόρεσε να προχωρήσει παρακάτω. Δεν μπόρεσε να πάρει μία άλλη πορεία ζωής. Πολύ πιθανόν γιατί μπορεί να υπάρχουν παιδιά ή οτιδήποτε άλλο που αποτελεί εμπόδιο και ανυπέρβλητο και δεν μπορεί να φύγει από το γάμο του ή το γάμο της. Έτσι, και επαναλαμβάνω, μία περίπτωση αυτή. Σίγουρα νιώθει σαν να του έχει αφαιρεθεί κάτι από τον εαυτό του ή από τον εαυτό της. Δεν νιώθει ολόκληρος άνθρωπος. Παρόλα αυτά δίνει μεγάλη μάχη για να μπορέσει να ισορροπήσει, για να μπορέσει να ησυχάσει τις τύψεις του ή τις τύψεις της αναφορικά με την απομάκρυνση τους από εσάς, ενοχές, η σκέψη συνέχεια εκεί σε εσάς και αν θέλετε τη γνώμη μου, θεωρώ ότι θα είναι τυχαία αυτή η συνάντηση. Γιατί εδώ δεν έχω στοιχεία, ούτως ώστε να σας πω ότι θα σας πάρει τηλέφωνο ή θα σας στείλει ένα μήνυμα και θα πει θέλω να συναντηθούμε. Όχι. Η συνάντηση αυτή θα είναι τυχαία. Εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη με τον υπότη μπαστούνι, που σε ένα μεγάλο βαθμό ο υπότης μπαστούνι μας δίνει τα χαρακτηριστικά της σχέσης αυτής, δηλαδή ότι είναι μια σχέση που δεν μπορείτε να είστε μαζί. Οκ, εντάξει, εδώ ο λόγος είναι αναφορικά με τον υπότη μπαστούνι ότι θέλει, όχι ότι θέλει, ότι ενθουσιάζεται και ξαναενθουσιάζεται παρακάτω με κάτι άλλο, γιατί ούτως ή άλλως όλη τη ζωή την αντιμετωπίζει, λες και είναι μια περιπέτεια. Είναι επιπόλαιος, έτσι, αυτό, είναι επιπόλαιος. Αλλά στο αποτέλεσμα υπάρχουν πολλές ομοιότητες στο αποτέλεσμα, γιατί συνήθως δεν είναι σταθερός, δεν μένει σε μία σχέση. Άρα με έναν τρόπο μας δίνεται μέσα από τον υπότη μπαστούνι η ταυτότητα της σχέσης, ότι ήταν ένα πυροτέχνημα. Βέβαια με τόσο πόνο δεν ήταν ακριβώς πυροτέχνημα, αλλά οκ. Τυχαία συνάντηση λοιπόν. Γιατί δεν έχω εδώ καμία ένδειξη όπως σας είπα. Μια τυχαία συνάντηση, δεν μπορώ να ξέρω ακριβώς την αντίδρασή σας. Θεωρώ ότι θα είναι θυμωμένη, παιδιά. Αυτό πιστεύω, ότι θα είναι θυμωμένη. Έρχεται ένας πολύ δυνατός προβληματισμός, όχι για εσάς, για την άλλη πλευρά. Και η κατάληξη είναι αυτή εδώ, ο ερημίτης, η μοναξιά, η απόλυτη και η απέραντη μοναξιά που οδηγεί η έλλειψή σας. Αυτά εδώ έχω να σας πω για αυτή τη συνάντηση. Εννοείται δεν έχω να σας δώσω καμία συμβουλή, γιατί αυτό είναι απόλυτα σε εσάς, στον καθέναν, στην καθεμία από εσάς, να αντιδράσετε εσείς με όποιον τρόπο θεωρείτε σωστό. Και για μένα, έτσι, εδώ μπορώ να σας πω κάτι.
να ακούσετε αυτό που σας λέει η καρδιά σας. Αν δηλαδή σας λέει ρίξε ένα χαστούκι, να το κάνετε. Λοιπόν, τι να κάνουμε, ναι, και ο θυμός πρέπει να βγαίνει, παιδιά, γιατί ο θυμός που μένει μέσα μας και συσσωρεύεται, δυστυχώς έχει αποδειχτεί επιστημονικά ότι προκαλεί πάρα πολλές και πολύ πολύ σοβαρές ασθένειες, όπως τα αυτοάνοσα και ο καρκίνος. Οπότε πρέπει να βγαίνει και ο θυμός. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε με ποιον ή με ποιαν είναι αυτή η συνάντηση που δεν την περιμένεις με τίποτα. Εννέα μπαστούνι. Είστε κουρασμένες, κουρασμένοι, εξαντλημένες, εξαντλημένοι. Θέλετε να τα παρατήσετε όλα, να ανοίξετε την πόρτα και να αρχίσετε να τρέχετε στο δρόμο ή να μπείτε στο αυτοκίνητό σας και να... χωρίς προορισμό. Γιατί έχετε κουραστεί πάρα πολύ, γιατί έχετε πάρα πολλές πληγές, κουβαλάτε πολλές πληγές και νιώθετε την ανάγκη ότι θέλετε λίγο να ξαποστάσετε, να θεραπεύσετε αυτές τις πληγές σας. Και είναι μια κάρτα που σας δίνει αυτή την ευκαιρία ως ενέργεια, γιατί το σίγουρο είναι ότι δεν πρόκειται να εγκαταλείψετε, έχουμε μπαστούνια και τα μπαστούνια είναι πάντοτε κάρτες βάσης, δράσης και όχι βάσης. Λοιπόν, τώρα, αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί απευθύνεται προς εσάς, μια και είναι δική σας κάρτα αυτή, είναι το εξής, ότι τα εννιάρια πολλές φορές δείχνουν επαναλαμβανόμενους κύκλους και μοτίβα συμπεριφορών, τα οποία αυτά, αν τα αναγνωρίσετε, μπορείτε να οδηγηθείτε και στη λύση τους. Γιατί μπορεί έτσι να υπάρχουν κάποιες πληγές από το παρελθόν, οι οποίες σας τραβούν διαρκώς προς μία συμπεριφορά και μπορεί να αλλάζουν τα πρόσωπα, αλλά το αποτέλεσμα να μένει το ίδιο. Άρα λοιπόν εδώ θέλει έτσι μία πολύ σημαντική ενδοσκόπηση για να μπορέσετε να εντοπίσετε αν τυχόν και ισχύει κάτι τέτοιο. Κατά τα λοιπά, στα ερωτικά συνήθως η κάρτα δηλώνει μία σχέση που έχει τελειώσει. Απλώς κάπου μπορεί να θέλετε να δώσετε λίγο ακόμα χρόνο προκειμένου μήπως κάτι αλλάξει και βελτιωθεί. Επίσης βέβαια μπορεί να προειδοποιεί η κάρτα ή να σας ενημερώνει ότι ο άνθρωπος για τον οποίο ενδιαφέρεστε μπορεί να έχει πολλά τραύματα. Και εξαιτίας αυτού η συμπεριφορά του ή η συμπεριφορά της να είναι αμυντική. Σε κάθε περίπτωση τα τραύματά μας τα βγάζουμε στη σχέση μας. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην τα βγάλουμε. Εδώ έχουμε το διάβολο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρού. Μία δύσκολη κάρτα, μπορώ να πω. Δείχνει τον εγκλωβισμό μέσα σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Μπορεί να δείχνει ένα σοβαρό πρόβλημα που καλείστε να το αντιμετωπίσετε. Καθώς επίσης μπορεί να αναφέρεται και σε εξαρτήσεις και σε μονές, οποιοδήποτε είδους, γιατί οι εξαρτήσεις δεν είναι μόνο από ουσίες. Είναι πάρα πολλές. Από το τζόγο, από την εργασία, από το φαγητό, από ανθρώπους. Και δημιουργείται έτσι ένας φαύλος κύκλος. Είναι πραγματικά σαν να έχετε κολλήσει σε μια κατάσταση πολύ δύσκολη.
Και άλλο εννιάρι. Και το 9 μπαστούνι. Ανοίξαμε τα δύο. Χειρότερα εννιάρια στην ταρό. Οκ. Λοιπόν, 9 συγγνώμη, σπαθί. Το μπαστούνι το έχουμε εδώ. Το 9 σπαθί χειρότερα δεν είναι τίποτε τραγικές κάρτες. Μικρή αρκάνα είναι έτσι κι αλλιώς, εντάξει. Απλώς είναι τα δύο πιο δύσκολα εννιάρια σε σχέση με το 9 κούπα και το 9 πεντάκτηνο. Σκέψεις λοιπόν, πολλές σκέψεις, ατέλειωτες σκέψεις, άνθρωποι που μπορεί να έχουν μπει ανάμεσά σας και να έχουν δημιουργήσει διάφορα είτε επίτηδες είτε κατά λάθος, χωρίς να έχουν κακή πρόθεση αυτό. Έχουν γίνει ανακατέματα πάντως. Εσείς βασανίζεστε τις νύχτες, δεν κοιμόσαστε, κάνετε σκέψεις μες στο μυαλό σας, κάνετε σενάρια υποθετικά. Σίγουρα είστε πολύ ζόρικα. Για να δούμε. 6 μπαστούνι. Παρατηρήστε πάρα πολύ καλά το κέντρο της κάρτας. Το είδατε το ζευγάρι, να υποθέσω, έτσι, το άφησα αρκετή ώρα. Γιατί ξέρετε το YouTube είναι πάρα πολύ αυστηρό. Αν ανεβάσεις, μια φορά μου είχε κόψει την εικόνα που βάζω μπροστά σε κάθε άνοιγμα, το thumbnail, μου το είχαν κόψει που ήταν από τις καρτούλες αυτές που έχουμε τις καρδούλες, γιατί το θεώρησαν ότι είναι απρεπές, άσεμνο. Λοιπόν, anyway, 6 μπαστούνι, κάποιος, κάποια, μα καίγεται για εσάς, έτσι, καίγεται. Όμως υπάρχουν δυσκολίες και προβλήματα ανάμεσά σας, πολύ πιθανόν αυτή τη στιγμή να μην έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, εντάξει, δύσκολα τα πράγματα είναι. Έως πολύ δύσκολα. Και βασίλισσα σπαθί. Οκ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχουμε μέχρι εδώ. Εντάξει, σας λέω και πάλι, όταν μιλάμε για πάθος, εννοούμε στον υψηλότερο βαθμό. Αυτός ο άνθρωπος σας θέλει τρελά. Τρελά όμως. Αλλά ξέρει ότι δεν μπορεί να έρθει κοντά σας. Παρ' όλα αυτά δεν έχει εγκαταλείψει αυτή τη σκέψη από το μυαλό του ή από το μυαλό της, έτσι. Ακόμα εξακολουθεί μέσα να το δουλεύει αυτό και να ψάχνει να βρει τρόπο. Σίγουρα οι σκέψεις είναι ατέλειωτες, ασταμάτητες, σενάρια επί σεναρίων και ξανά και ξανά και ξανά, χωρίς αποτέλεσμα βέβαια. Έτσι, μέχρι στιγμής εδώ δεν υπάρχει αποτέλεσμα. Φαίνεται ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή μεταξύ σας. Ανάμεσά σας είναι πολύ πιθανό να υπάρχει μία γυναίκα. Εδώ έχω το ζώδιο του Ζυγού. Απλή αναφορά κάνω στα ζώδια. Είναι λοιπόν πολύ πιθανό αυτό να έχει μπει μία γυναίκα ανάμεσά σας ή να υπάρχει ή να υπήρχε. Okay. Διαφορετικά, αν δεν υπάρχει κάτι τέτοιο και είναι άλλος ο λόγος που έχετε χωρίσει και δεν είστε μαζί, εδώ φαίνεται ότι είναι εστιασμένος ή εστιασμένη στο χωρισμό σας. Και εκεί πάνω είναι που κάνουν άπειρες σκέψεις, άπειρα σενάρια. Για κάποιους μπορεί να ισχύει ότι ο άνθρωπος αυτός έχει ένα πρόβλημα υγείας. Φαίνεται βέβαια εδώ με αυτή την κάρτα που είναι μια κάρτα μεγάλης ανάρρωσης, πολύ θετική δηλαδή, ότι όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Για να δούμε ρε παιδιά, τι θα γίνει, θα νικήσει το πάθος, γιατί τώρα για ένα πάθος έχουν γίνει πάρα πολλά, πόλεμοι και τι δεν έχει γίνει, ταινίες, βιβλία, εγκλήματα, τα πάντα όλα έχουν γίνει για ένα πάθος. Για να δούμε.
Μάλιστα, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν το περίμενα. Αλλά αυτά είναι τα ωραία με την ταρό. Εκεί που δεν το περιμένεις σκάει δεύτερη φορά, έχουμε την ίδια κάρτα από διαφορετική ταρό και είναι το 6 μπαστούνι. Εγώ θεωρώ λοιπόν με δεύτερη φορά το 6 μπαστούνι, τη θεωρώ βέβαιη την συνάντησή σας και δεν θα είναι μια απλή συνάντηση, έτσι. Θα είναι και ερωτική συνέβρεση μαζί και για να δούμε. Παιδιά, το άνοιγμά σας εξελίσσεται τελείως απρόσμενα εδώ, με άσο κούπα. Οκ, τον άσο της αγάπης. Και το 3 κούπα, για το οποίο θέλω διευκρινιστική κάρτα όμως. Και ακόλουθο κούπα, τι λες τώρα. Λοιπόν, τελείωσε, έκλεισε, κάποιους θα σας παντρέψω εδώ. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι θα κάνει κίνηση προς εσάς αυτός ο άνθρωπος, γιατί 2 φορές έχουμε το 6 μπαστούνι. Το 6 μπαστούνι, πέρα του ότι σηματοδοτεί το πάρα πολύ έντονο πάθος, είναι και η κάρτα του ήρωα, του νικητή. Είναι του ανθρώπου που δεν εγκαταλείπει τα όπλα, έτσι, δηλαδή μπορεί να χάσει μια μάχη, μπορεί να χάσει μια δεύτερη μάχη, αλλά σου λέει εκεί, θα προσπαθήσω μέχρι να κερδίσω τον πόλεμο. Και πιστεύω ότι θα αναλάβει πρωτοβουλία, θα σας καλέσει να βρεθείτε. Εντάξει, πάθος και συναίσθημα μαζί, νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο, αλλά το θέμα είναι ότι εδώ φαίνεται ότι δεν θα είναι κάτι παροδικό, αλλά κάτι το οποίο θα έχει συνέχεια. Γιατί άνοιξε το 3 κούπα, το οποίο είναι μια κάρτα που κάποιες φορές μπορεί να δηλώνει και επανασύνδεση, κάποιες άλλες φορές αναφέρεται στο πολύ στενό δέσιμο ανάμεσα σε ένα ζευγάρι. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο ζήτησα διευκρίνηση και πήραμε εδώ έναν γλυκύτατο ακόλουθο κούπα. Οπότε και συνάντηση έχουμε και τα πάντα έχουμε, παιδιά. Και συναίσθημα και πάθος και ένα καινούριο ξεκίνημα για τους δυο σας. Ας μην το πάμε πιο μακριά. 2 κάρτες που δηλώνουν το καινούριο ξεκίνημα, και ο άσος κούπα και ο ακόλουθος κούπα. Το 3 κούπα κάποιες φορές υποδεικνύει την επανασύνδεση, οπότε η πορεία η δική σας είναι προδιαγεγραμμένη και φυσικά εννοείται σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε. Εγώ το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε με ποιον είναι αυτή η συνάντηση που δεν την περιμένεις με τίποτα και τι θα γίνει. Για να δούμε. Τι έχουμε εδώ. Εδώ έχουμε το 7 κούπα. Εντάξει, δεν είναι και η καλύτερη κάρτα στην ταρό το 7 κούπα, γιατί είναι η κάρτα των πολλαπλών επιλογών, των πολλαπλών σκέψεων και σε έναν βαθμό και των παραισθήσεων, της ονειροπόλησης σε μια πιο ελαφριά μορφή. Η κάρτα της προβολής, των προβολών μάλλον, προβάλλω πάνω σε έναν άλλον άνθρωπο αυτά που εγώ επιθυμώ να μου πει, ή στοιχεία χαρακτήρα ή συναισθήματα ή οτιδήποτε. Δεν ξέρω τώρα για ποιον χτυπάει η καμπάνα. Οκ, έπεσε η καρτούλα, σας είπα 2 λόγια. Θέλει μεγάλη προσοχή αυτή η κάρτα.
Γιατί πρέπει, όπα, τι γίνεται ρε παιδιά με το άνοιγμά σας, γιατί πρέπει να, για να μην πληγωνόμαστε διαρκώς και να μην απογοητευόμαστε, πρέπει να πετάμε και στη γη. Εδώ έχουμε τους εραστές, παιδιά. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των διδήμων. Μου φαίνεται ότι έχουμε πάλι εδώ να ξεδιπλώσουμε μία δύσκολη υπόθεση, που μπορεί να αναφέρεται έτσι σε ένα παράνομο, εντός εισαγωγικών, ζευγάρι και σε αποφάσεις και τέτοια. Και σε ηθικά διλήμματα. Τρία κούπα. Μη μου πείτε, η κάρτα είναι απολύτως των ημερών, έτσι. Εδώ μάσκες, έχουμε, χαμός γίνεται. Οκ. Τρία κούπα. Το τρία κούπα βέβαια πάντοτε είναι μια κάρτα που συνδέεται με χαρά, με γιορτή, με αγαπώ τη ζωή, την απολαμβάνω, νιώθω ευγνωμοσύνη για το δώρο της ζωής. Μπορεί βέβαια να αναφέρεται και σε ένα ερωτικό τρίγωνο. Για να δούμε. Τυχαίο, δεν νομίζω. 7 κούπα, η κάρτα που πετάχτηκε, παιδιά. Και αρχιερέας. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Ταύρου. Και αυτό λοιπόν που καταλαβαίνω είναι το εξής. Τουλάχιστον για κάποιους από εσάς, ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο που είναι πιθανότατα και σε γάμο. Γιατί έχουμε τον αρχιερέα, ο αρχιερέας εκπροσωπεί και τα μυστήρια της Εκκλησίας, κάνουμε αισθηματικό άνοιγμα, οπότε τώρα τι άλλο να πω ότι μπορεί να είναι ένας καθηγητής, ένας δάσκαλος. Οκ, για πάμε να δούμε, γιατί σίγουρα εδώ είναι κάτι πολύ δύσκολο. Ακόλουθο σπαθί, κάποιος σας παρακολουθεί, κάποια σας κουτσομπολεύει, παιδιά, μεγάλη προσοχή. Τροχός της τύχης, μάλιστα. Πύργος, οκ. 6 κούπα. Έπεσε το κάστρο, παιδιά. 6 κούπα είναι η κάρτα της επανασύνδεσης, λοιπόν, και άσο σπαθί. Το ότι γίνεται ένας πανικός σε αυτό το άνοιγμα είναι κάτι το οποίο το κατάλαβα εξ αρχής, έτσι, με την πρώτη κάρτα που έπεσε κάτω. Λοιπόν, για να δούμε τώρα εδώ τι γίνεται. Να προσέχετε πάρα πολύ τι λέτε και σε ποιον το λέτε. Εκτός εάν, γιατί κάποιες φορές το κάνουμε αυτό οι άνθρωποι, να λέμε κάτι σε κάποιον τρίτο άνθρωπο που ξέρουμε ότι θα πάει να το πει. Λοιπόν, αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, μια χαρά. Αν όμως υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν θέλετε να διαρρεύσουν, το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να προσέχετε πάρα πολύ τι λέτε, σε ποιον το λέτε και γιατί το λέτε, έτσι. Εμπιστοσύνη μόνο στους ανθρώπους που πραγματικά σας έχουν αποδείξει ότι αξίζουν την εμπιστοσύνη σας. Όλοι οι υπόλοιποι πρέπει να φάνε άκυρο. Λοιπόν, τουλάχιστον να μην τους λέτε τα μυστικά σας. Αυτό. Να προφυλάξετε τον εαυτό σας. Αυτό είναι το σημαντικό. Τώρα, πάμε να δούμε παρακάτω τι γίνεται. Έχουμε 2 κάρτες. Μεγάλη αρκάνα, ο τροχός της τύχης που φέρνει το γύρισμα του τροχού και τον πύργο. Θεωρώ λοιπόν ότι η άλλη πλευρά δυσκολεύεται πάρα πολύ μακριά σας, ούτως ή άλλως αυτό μας το φανερώνει και το 6 κούπα. Κάποιος άνθρωπος δηλαδή, έτσι, που ενδιαφέρεται για εσάς, που ήσασταν μαζί, που έχετε χωρίσει,
υποφέρει που είναι μακριά σας. Είναι σαν να εύχεται νυχθημερών να είστε και πάλι μαζί. Να γίνει ένα θαύμα όμως, προσέξτε, γιατί δεν ξέρω, θα το δούμε παρακάτω αν θα κάνει κάτι στην πράξη ή αν θα μένει στις ευχές και στις παρακλήσεις. Λοιπόν, οπότε αναπολύ, οτιδήποτε έχετε ζήσει μαζί, έχει πολύ έντονο έτσι αυτό το, όλα τα φέρνει μπροστά του ή μπροστά της. Τις βόλτες σας, τις αγκαλιές σας, τα φιλιά σας, τα πάντα όλα. Και θέλει να ξαναέρθουν, να είστε πάλι μαζί. Ο άσος σπαθί φαίνεται ότι υπάρχει η πρόθεση να γίνουν γενναία ξεκαθαρίσματα. Πολύ γενναία ξεκαθαρίσματα. Να δούμε θα γίνουν. Και ποιον αφορούν βέβαια αυτά τα ξεκαθαρίσματα. Άσος πεντάκτηνο, καταπληκτικός, αγαπημένος, 10 μπαστούνι, υπότης σπαθί. Οκ, για να δούμε τι έχουμε μέχρι εδώ. Έχουμε το ζώδιο των, τι έχουμε εδώ, των διδύμων. Λοιπόν. Σίγουρα επιθυμεί να είστε και πάλι μαζί. Ο άσος πεντάκτηνο έρχεται και μας το επιβεβαιώνει αυτό. Το θέμα είναι ότι είναι ένας άνθρωπος που έχει έτσι, τον βαραίνουν πάρα πολλά πράγματα. Πολλά όμως. Είναι σαν να έχει ένα δυσβάσταχτο φορτίο στις πλάτες του ή στις πλάτες της. Βεβαίως εναλλακτικά μπορεί να δηλώνει εδώ ότι είναι άνθρωποι που θέλουν να ελέγχουν τα πάντα. Να ξέρετε βέβαια ότι οι άνθρωποι που θέλουν να ελέγχουν τα πάντα είναι άνθρωποι που είναι ανασφαλείς. Διότι στη ζωή μας δεν γίνεται εκ των πραγμάτων να ελέγχουμε τα πάντα. Πάμε στον υπότη σπαθί, μία κάρτα πολύ υψηλής κίνησης, υψηλής ενέργειας, ταχύτητας, έρχεται με φόρα. Εδώ θεωρώ ότι μας αφήνει ένα υπονοούμενο για συνάντηση, εννοείται θα ανοίξω και διευκρινιστική κάρτα. Έχουμε λοιπόν εδώ πολλές φορές, επειδή τα σπαθιά συνδέονται πάρα πολύ με την δικαιοσύνη, αυτός ο συγκεκριμένος υπότης έχει πάρα πολύ έντονο το αίσθημα του δικαίου. Οπουδήποτε δει μία αδικία, θέλει να την αποκαταστήσει. Ένας άνθρωπος ιδιαίτερα ευφυής, που του αρέσει ή της αρέσει πάρα πολύ να μπαίνει σε λεκτικές αντιπαραθέσεις και σε κάθε περίπτωση, επειδή ακριβώς έχουμε αυτές τις ενέργειες, την ταχύτητα, τη λογική, την δικαιοσύνη και λοιπά, την αποκατάσταση του δικαίου δηλαδή, μας αφήνει υπονοούμενο για συνάντηση. Για να δούμε. Μάλιστα. 7 κούπα. Έχω την αίσθηση, την είδαμε αυτή την κάρτα, πετάχτηκε, το 7 κούπα. Την είδαμε στις πρώτες ενέργειες, δεν θυμάμαι παιδιά αυτή τη στιγμή. Το θέμα είναι ότι εδώ
θα μείνουμε στις σκέψεις. Θα μείνουμε στις σκέψεις, θα μείνουμε στις επιθυμίες. Δεν. Είναι πολλαπλές σκέψεις, πολλαπλές επιλογές. Ναι, μεν, αλλά. Ναι, μεν, αλλά. Πολύ, πολύ έντονο σε αυτό το άνοιγμα. Ναι, θέλω να είμαστε μαζί, αλλά και δεν θέλω. Είναι ένα άνοιγμα που δεν έχει καθόλου ροή, να σας πω. Καμία ροή όμως, δηλαδή είναι... Μέχρι ενός σημείου υπήρχε μια ροή. Μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ μπορώ να πω ότι υπήρχε ροή. Μετά άρχισε λίγο να χαλάει το πράγμα. Και εδώ βέβαια είναι το απόγειο. Για να δούμε. Μήπως γίνει καμία διορθωτική κίνηση. Δικαιοσύνη, παιδιά. Εδώ έχουμε το ζώδιο του ζυγού και δεν μπορώ να σας πω ότι θα γίνει κάποια κίνηση από τον συγκεκριμένο ή από την συγκεκριμένη. Αυτό που, το πρώτο μήνυμα που λέει η κάρτα αυτή όταν εμφανίζεται είναι ότι όλα θα γίνουν έτσι όπως είναι γραφτό να γίνουν. Και το τι είναι γραφτό και τι όχι εξαρτάται, έχει να κάνει με τις αποφάσεις και τις πράξεις του παρελθόντος. Και σύμφωνα με αυτά που έχουμε πράξει, αυτά θα εισπράξουμε. Και όχι αυτά που ελπίζουμε ή αυτά που περιμένουμε. Είναι λίγο, πώς το λέμε αυτό, σπαζοκεφαλιά αυτό το άνοιγμά σας. Αλλά, και αυτά συμβαίνουν. Δεν είναι πάντοτε όλα τα ανοίγματα σε μια καταπληκτική ροή. Εντάξει. Δεν έχετε συνάντηση. Ή και αν έχετε, έτσι που εδώ λίγο έχουμε ένα ενδεχόμενο, επί της ουσίας δεν θα γίνει και κάτι. Δεν θα γίνει κάτι. Γιατί μεσολαβεί αυτή η κάρτα. Αν είχαμε κατευθείαν την δικαιοσύνη, μια χαρά θα ήμασταν. Αλλά μεσολάβησε αυτή η κάρτα. Κοιτάξτε, για να μπορέσετε κάπως να το καταλάβετε, αυτός ο λαγουδάκος κοιτάζει τις κούπες, οι οποίες κούπες είναι σχηματισμένες σαν αστέρια στον ουρανό. Είναι με διακεκομένες γραμμές, ακριβώς για να μας τονίσει ότι όλα αυτά είναι της φαντασίας του. Είναι πράγματα τα οποία δημιουργεί μέσα στο μυαλό του ή μέσα στο μυαλό της. Γι' αυτό ακόμα και αν υπάρξει συνάντηση που θεωρώ ότι θα είναι τυχαία, να ξέρετε, παρόλη την επιθυμία για επανασύνδεση, η συνάντηση θα είναι απολύτως τυχαία, με αυτό τον υπότι εδώ, θα αρχίσει να κάνει πάλι όνειρα και σχέδια και. Τώρα η δικαιοσύνη εδώ, εγώ εύχομαι να αποφέρει δικαιοσύνη για εσάς. Αυτό. Κάτι παραπάνω δεν βλέπω. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.